Πήγε πέτρακλά. Δεν κάνουμε σε μια στράβα από εκεί. Όχι. Αν το πετάρας υπάρχουν. Πρέπει να στείλουμε ένα ηχηρό μήνυμα στους κυβερνώντες ότι επιτέλους φτάνει πια. Κατασκευάσανε ένα φορολογικό νόμο έκτρωμα και το έθεσαν σε εφαρμογή την παραμονή της πρωτοχρονιάς για να αρχίσει να λειτουργεί ανήμερα. Το επιμελητήριο Αργολίδας ήταν, είναι και θα είναι πάντα δίπλα στο μικρομεσαίο επιχειρηματία, ως οφείλει άλλωστε και μέσα από το θεσμικό του ρόλο θα παλέψει για να παραμείνει όρθια και ζωντανή η κάθε επιχείρηση. Η κατάσταση δυστυχώς είναι πολύ άσχημη. Παρά τις δηλώσεις των κυβερνητικών παραγόντων ότι η ύφεση τελειώνει και ότι η ανάπτυξη έρχεται, το 2014 σύμφωνα με τα στοιχεία θα είναι η πιο δύσκολη χρονιά της εξαετούς ύφεσης. Τα στοιχεία του επιμελητηρίου δείχνουν ένα αρνητικό ισοζύγιο πέρα από κάθε πρόβλεψη. Από τις αρχές του χρόνου έως τις 15 Φεβρουαρίου στο νομό μας 85 επιχειρήσεις έκλεισαν και μόλις 22 άνοιξαν, δηλαδή ένα αρνητικό ισοζύγιο 63 επιχειρήσεων. Τα στοιχεία μας λένε ότι μετά τις εκτόσεις αλλά και μετά την έλευση των πρώτων εκαθαριστικών το καλοκαίρι οι αρνητικές εξελίξεις θα είναι ραγδαίες και απρόβλεπτες. Οι ακολουθούμενες πολιτικές των προηγούμενων κυβερνήσεων Πασόκ Νέας Δημοκρατίας έφεραν τον εμπορικό κόσμο σε απόγνωση με την κρίση που δημιούργησαν. Έβαλαν λουκέτο σε χιλιάδες επιχειρήσεις. Εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι έμειναν άνεργοι, καταστράφηκαν πολλοί ελεύθεροι επαγγελματίες και έμποροι. Η κρίση που αυτοί δημιούργησαν έκαναν εμπόρους και επαγγελματίες να έχουν κόκκινα δάνεια, να οφείλουν στις ΔΟΗ, στους προμηθευτές τους, στους ιδιοκτήτες των καταστημάτων τους, στον ΟΑΕ και γενικά ο εμπορικός κόσμος να είναι σε απελπισία. Δυστυχώς, η εξοντωτική πολιτική της λιτότητας της Τρόικας έχει στεγνώσει και έχει ερημώσει την ελληνική αγορά και μας έχει οδηγήσει στη φτώχεια και στην παρακμή. Μετά την κατάρρευση και εξόντωση των μικρομεσαίων επιχειρήσεών μας, μετά το κλείσιμο 125.000 επιχειρήσεων που άφησε 205.000 συναδέλφους μας ανέργους, ήρθε η ώρα να αφανίσει και να διαλύσει τον μόνο πρωτογενή τομέα που έχει απομείνει στην πατρίδα μας. Να παράγει και να φέρνει ανάπτυξη. Να παράγει να φέρνει ανάπτυξη πού? Στην χώρα μας, τη γεωργία και τη κτηνοτροφία. Η ολέθρια πολιτική της υπερφορολόγησης, οι νέοι φόροι που έρχονται και αλλάζουν καθημερινά είναι το βασικότερο εμπόδιο για την ανάπτυξη της οικονομίας μας. Πολλαπλασιάζει τους απατεώνες, την διαφθορά και την εγκληματικότητα.
Και υπενθυμίζουμε στους αρμόδιους υπάλληλους της Τρόικας, διότι μόνο οι υπάλληλοι είναι οι κυβερνώντες μας, ότι οι Έλληνες μικρομεσαίοι έμποροι δεν είμαστε το πρόβλημα, αλλά η λύση στο πρόβλημα. Η εξοντωτική πολιτική της λιτότητας της Τρόικας έχει στεγνώσει και ερημώσει την ελληνική αγορά. Αλλά και της καταδίκης μιας οικονομικής πολιτικής που πλήττει το λαό είναι ατελέσφορη και διαχρονικά έχει αποδειχθεί ανεπαρκής. Η οικονομική καταστροφή που προκαλείται για μας υπονομεύει την εθνική κυριαρχία. Μια τεράστια επίθεση εναντίον της δημόσιας εκπαίδευσης, μια επίθεση η οποία έχει σαν σκοπό να περιορίσει το δημόσιο σχολείο, να καταστρέψει κάθε τι δημόσιο και κοινωνικό φορέα, όπως έκανε με τον ΕΟΠΗ και με την υγεία, για να μπορέσει να φέρει την Ελλάδα σε κατάσταση πλήρους απεικιοκρατίας. Ότι η κυβερνητική πολιτική όπως αυτή εκφράζεται τα τελευταία χρόνια είναι πάρα πολύ επικίνδυνη για την πατρίδα μας και για την οικονομία. Η κυβερνητική πολιτική καταστρέφει την ελληνική κοινωνία, διαλύει την ελληνική οικογένεια, μειώνει την εθνική ανεξαρτησία και κατατάσσει την Ελλάδα στις χώρες εκείνες που βρίσκονται χωρίς αξιοπρέπεια και χωρίς λόγο. Φτάνει πια, όχι άλλη λιτότητα, σας πήραμε χαμπάρι, να αλλάξουν την πολιτική τους, γιατί μας καταστρέφει. Δεν θα περάσει η πολιτική σας, δεν θα περάσει η πολιτική των κουκουλοφόρων σας να στρέψετε την μια κοινωνική ομάδα εναντίον της άλλης. Ξέρουμε πια ότι μας βαράτε με το ίδιο ραβδί όλους μαζί. Προχθές που συναντηθήκαμε με τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Στουρνάρα. Όμως, αφού μας πήραν όλα αυτά, να βάλουν το κερασάκι στην τούρτα με το νέο φορολογικό. Αφού όμως πρώτα πέρασαν νόμο που μας φορολογεί τα χωράφια και τους βοσκότοπους, που γίνεται για πρώτη φορά στην ιστορία της χώρας από τότε που απελευθερώθηκε από τους Τούρκους. Ούτε οι Τούρκοι δεν είχαν βάλει φόρο στα χωράφια. Επομένως, μου δίνετε το δικαίωμα να τους πω ψεύτες και φαρισαίους. Είναι ψεύτες και φαρισαίοι γιατί θέλουν να εφαρμόσουν την πολιτική που τους επιβάλλουν αυτοί που έχουν κάνει κατοχή στη χώρα στην ουσία. Τα συμβολιογραφία της Βιωτίας κάνουν χρυσές δουλειές. Έρχονται κεφάλαια ρώσικα από το Λουξεμβούργο και από τη Γερμανία και αγοράζουν γη. Τι να την κάνουν άραγε? Θα φύγουν οι μικροί κτηνοτρόφοι, θα φύγουν οι μικροί αγρότες και θα έχουμε ό,τι γίνεται με τα σούπερ μάρκετ που 5 αλυσίδες ελέγχουν την αγορά τροφίμων σε όλη την Ευρώπη και στην πατρίδα μας. Περάσουν νόμο που θα πίνετε γάλα που δεν θα ξέρετε από πού προέρχεται, που θα είναι 10 ημερών το φρέσκο, που δεν θα είναι φρέσκο, και γιαούρτι από σκόνη. Θυμηθείτε τι έγινε πέρσι στην Κίνα. Πάνω από 250.000 παιδιά πέθαναν γιατί έπιναν σκόνη γάλα που είχαν ρίξει μελαμίνη για να ανεβάζουν τις πρωτεΐνες. Του είπαμε όχι, και με τη συγκέντρωση αυτή, τη μεγαλύτερη που έχει γίνει από το 1975, που τουλάχιστον εγώ παίρνω μέρος, δίνουμε την απάντηση. Όχι κύριοι, εμείς θα αγωνιστούμε με αλληλεγγύη με όλα τα στρώματα της κοινωνίας και θα ανατρέψουμε την πολιτική σας, γιατί είναι πολιτική αντιεργατική, αντιαγροτική, εναντίον των εργαζόμενων της χώρας. Αντιστεκόμαστε στην αιώνια σκλαβιά και στην κατοχή που θέλουν να μας καταδικάσουν οι δανειστές μας. Ενώ αυτά που μας έχουν δανείσει, τα περισσότερα τα έχουν πάρει πίσω και με το παραπάνω.